Привет! Γεια σε όλους! Καλώς ήρθατε στο πρώτο μας μάθημα του ρωσικού αλφαβήτου. Σήμερα θα σας καθοδηγήσω στα πρώτα σας βήματα για να μάθετε το ρωσικό αλφάβητο, το οποίο είναι η βάση για την εκμάθηση της ρωσικής γλώσσας. Θα είναι εύκολο και διασκεδαστικό. Λοιπόν, πάμε. Η ρωσική γλώσσα ανήκει στην οικογένεια των σλαβικών γλωσσών. Το ρωσικό αλφάβητο βασίζεται στο παλαιοσλαβικό κυριλικό αλφάβητο, τη λεγόμενη Κυρίλιτσα. Δημιουργήθηκε από τους Έλληνες ιεροπόστολους Κύριλο και Μεθόδιο. Γι' αυτόν τον λόγο πολλά γράμματα του κυριλικού αλφαβήτου μοιάζουν με τα ελληνικά. Το σύγχρονο ρωσικό αλφάβητο αποτελείται από 33 γράμματα, 10 φωνήεντα, 21 σύμφωνα και 2 μη προφερόμενα γράμματα. Επειδή έχουμε 33 γράμματα και θέλω να δούμε κάθε γράμμα αναλυτικά, να μην σας κουράζω, έφτιαξα αυτό το μάθημα, τα χώρισα σε 2 κομμάτια. Σήμερα θα δούμε το πρώτο μας κομμάτι, δηλαδή το μισό αλφάβητο, και στο δεύτερο κομμάτι θα δούμε το άλλο μισό. Λοιπόν, ας παρατηρήσουμε τη μορφή των ρωσικών γραμμάτων. Με κόκκινο χρώμα αποδίδονται τα φωνήεντα, με μπλε τα σύμφωνα και αντίστοιχα με γκρι χρώμα τα 2 μη προφερόμενα γράμματα. Ας δούμε πώς ακούγεται το ρωσικό αλφάβητο. Α, Μπ, Β, Γ, Δ, Е, Йо, Ж, З, И. И краткое К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, твердый знак, мягкий знак, Ю και Я. Πώς σας φαίνεται? Λοιπόν, μπορεί στο άκουσμα να μην είναι οικείο για εσάς, όμως, όπως θα παρατηρήσετε και στην εικόνα, στη γραπτή μορφή, μοιάζουν αρκετά με τα ελληνικά γράμματα. Έτσι. Σε αυτή την εικόνα παρουσιάζονται ομαδοποιημένα τα γράμματα του ρωσικού αλφαβήτου, το οποίο τα συγκεκριμένα τα χώρισα σε 3 ομάδες, με τίτλους σύμφωνα, φωνήεντα και μη προφερόμενα γράμματα, ώστε να γίνουν πιο εύληπτα και σαφέστερα για εσάς. Κατά αυτόν τον τρόπο εμφανίζονται αναλυτικά στην πρώτη ομάδα όλα τα σύμφωνα, στην δεύτερη ομάδα όλα τα φωνήεντα και στην τρίτη ομάδα τα 2 μη προφερόμενα γράμματα. Μη προφερόμενα γράμματα. Τα συγκεκριμένα γράμματα μπορεί εξωτερικά να είναι παρόμοια, όμως σε προφορικό επίπεδο θέλει ιδιαίτερη προσοχή από εσάς, καθώς ανάλογα και με το προηγούμενο γράμμα, αυτό το γράμμα, το προηγούμενο, προφέρονται είτε σκληρά, είτε μαλακά. Γι' αυτό άλλωστε και αντίστοιχα ονομάζονται σκληρό σημείο και μαλακό σημείο. Αυτή την ιδιαιτερότητα θα την εξηγήσω περισσότερο στο επόμενο στάδιο των μαθημάτων, κατά το οποίο θα αναλύσουμε τους κανόνες για τα συγκεκριμένα γράμματα και όχι μόνο. Εδώ παρατηρούμε τη ρωσική ονομασία των μη προφερόμενων γραμμάτων. Δοκιμάστε να το προφέρετε. Είναι μια καλή δοκιμή για να καταλάβετε πόσο διασκεδαστικό είναι να μαθαίνεις αυτή τη γλώσσα. Πάμε μαζί. Твердый знак, μягкий знак. Επομένως, ας παρακολουθήσουμε με λεπτομέρειες το ρωσικό αλφάβητο. Δώστε μεγάλη προσοχή, γιατί το αλφάβητο, όπως λένε και οι αρχαιέλληνες, είναι το ήμιση του παντός. Το πρώτο γράμμα είναι το Α,
όπως βλέπετε το κεφαλαίο και το α το μικρό. Είναι πολύ γνωστό γράμμα και σε εσάς, οπότε δεν θα δυσκολευτείτε να το προφέρετε. Σε κάθε στήλη υπάρχει η ονομασία και η προφορά. Όπως και στην ελληνική γλώσσα έχουμε, ας πούμε, αν θα πάρουμε το γράμμα ο, η ονομασία μπορεί να είναι ωμέγα, αλλά η προφορά μπορεί να είναι ο. Ή, για παράδειγμα, όμικρον και πάλι ο. Το ίδιο και στη ρωσική γλώσσα, στο ρωσικό αλφάβητο. Λοιπόν, η ονομασία του είναι α και η προφορά του είναι α. Είναι ίδιο με την ελληνική προφορά. Για παράδειγμα, η λέξη αλφάβητο. Α, αλφάβητο. Το δεύτερο γράμμα είναι το μπ, το κεφαλαίο, και το μπ, το μικρό. Να το προφέρετε είναι πολύ εύκολο, αρκεί να σκεφτείτε τη λέξη μπανάνα. Και το πετύχατε. Η ονομασία του είναι μπ και η προφορά του είναι μπ. Το τρίτο γράμμα είναι το β, το κεφαλαίο, και το β, το μικρό. Πάλι είναι γνωστό γράμμα και σε εσάς, οπότε δεν θα δυσκολευτείτε να το προφέρετε. Δοκιμάστε να το κάνετε με τη λέξη βάρκα. Β, βάρκα. Η ονομασία του είναι β και η προφορά του είναι β. Το τέταρτο γράμμα είναι το γ, το κεφαλαίο, και το γ, το μικρό. Είναι παρόμοιο με το ελληνικό γράμμα γάμμα, όμως προφέρεται ως γ. Π.χ. η λέξη γκολ. Το πέμπτο γράμμα είναι το ντε, το κεφαλαίο, όπως βλέπετε, και το ντε, το μικρό. Η πρώτη εντύπωση είναι ότι μοιάζει σαν σπίτι, όμως αν το παρατηρήσετε καλύτερα θα δείτε ότι είναι μια παραλλαγή του γράμματος δέλτα στο ελληνικό αλφάβητο. Η ονομασία του είναι ντε και η προφορά του είναι ντε, όπως είναι η λέξη ντύσιμο. Οπότε είναι κάτι οικείο και απλό για εσάς, πιστεύω. Το έκτο γράμμα είναι το γ, το κεφαλαίο, και το γ, το μικρό. Στη γραπτή μορφή είναι ίδιο με το ε, όμως προφέρεται ως γ. Αντίστοιχα και το μικρό γράμμα μοιάζει λίγο με το αγγλικό «η», όμως ξανά η προφορά του είναι «γ». Δείτε το παράδειγμα, πλαγιές. Νομίζω δεν θα δυσκολευτείτε με την προφορά του γράμματος αυτό. Το έβδομο γράμμα είναι το «γιο», το κεφαλαίο, και το «γιο», το μικρό. Η διαφορά, όπως θα παρατηρήσετε, με το παραπάνω γράμμα είναι τα διαλυτικά. Επομένως, προφέρεται ως «γιο». Και για να τα κατανοήσετε καλύτερα την προφορά, διαβάστε το παράδειγμα με τη λέξη «γιος». Το 8ο γράμμα είναι το «ζ», το κεφαλαίο, και το «ζ», το μικρό. Αυτό το γράμμα είναι ως προς τη μορφή του κάτι καινούριο για εσάς, αλλά ταυτόχρονα πιστεύω και εντυπωσιακό. Όσον αφορά την προφορά του, για να το αντιληφθείτε καλύτερα, είναι σαν τον ήχο ενός σκαθαριού. Δεν πρέπει να τον μπερδέψετε με την προφορά του ελληνικού «ζ», αλλά χρειάζεται μια πιο μακρόσερτα να το προφέρετε. Για παράδειγμα, σκεφτείτε τη λέξη γκαράζ, αλλά με πολλά «ζ» στο τέλος, δηλαδή γκαράζ. Μπορεί να μας βοηθήσει και την αγγλική λέξη garage, ή αν κάποιος από εσάς ξέρει και γαλλικά, νομίζω και στη γαλλική γλώσσα έχει λίγο παρόμοιο γράμμα. Λοιπόν, το ένατο γράμμα είναι το «ζ», το κεφαλαίο, και το «ζ», το μικρό. Το συγκεκριμένο αυτό το γράμμα είναι στην ουσία ο αριθμός 3 στη γραπτή μορφή, και προφορικά είναι σαν το γράμμα «ζ» του ελληνικού αλφαβήτου. Προφέρεται ακριβώς το ίδιο. Ως παράδειγμα, σκεφτείτε τη λέξη «ζουζούνι». Με αυτόν τον τρόπο θα το αποτυπώσετε με τη σωστή προφορά εύκολα και γρήγορα. «Ζουζούνι». Το 10ο γράμμα είναι το «ι», το κεφαλαίο, και το «ι», το μικρό. Μοιάζουν πολύ με το ελληνικό κεφαλαίο «ήτα», μόνο που η γραμμή είναι πλαγιστή, αντί για ευθεία. Προφέρεται ως «ι». Π.χ. η λέξη «ιστορία» μπορεί να σας βοηθήσει. Άρα είναι ένα
άλλο απλό γράμμα κοντά στο ελληνικό αλφάβητο που μπορείτε να το μάθετε εύκολα. Η ιστορία. Το 11ο γράμμα είναι το «ικράτκαγε», το κεφαλαίο και το «ικράτκαγε» το μικρό. Μοιάζουν με το παραπάνω γράμμα, απλώς, όπως βλέπετε, προστίθεται ένα καπελάκι, όπως το ομώνυμα κλάσματα των μαθηματικών στο δημοτικό. Ονομάζεται «ικράτκαγε», όμως προφέρεται ως «γ». Για παράδειγμα, σκεφτείτε τη λέξη κραγιόν ή μαγιό ή ακόμα λίγο μπορεί να μας βοηθήσει και η λέξη προϊόν. Όχι τόσο, αλλά ναι. Αν το κάνετε εξάσκηση με αυτές τις λεξούλες, θα τα καταφέρετε να το προφέρετε με επιτυχία αυτό το γράμμα. Λοιπόν, εδώ είναι το μισό μας αλφάβητο, πάνω κάτω. Θα σταματήσουμε εδώ για να κάνουμε μια μικρή πρακτική εξάσκηση. Λοιπόν, διαβάζουμε μαζί, διαβάζω εγώ και μετά εσείς. Γε. Μπράβο. Γιο. Ή. Μπράβο σας. Πάμε τώρα συλλαβές, να διαβάζουμε συλλαβές μαζί με τα σύμφωνα που είχαμε δει μέχρι τώρα. Μπα. Βα. Γα. Ντα. Ζα. Ζα. Πάμε όλοι μαζί. Μπα. Βα. Γα. Ντα. Ζα. Ζα. Εσείς? Μπράβο. Πάμε και από κάτω. Μπι. Βι. Γκι. Ντι. Ζι. Ζι. Πάμε τώρα όλοι μαζί. Μπι. Βι. Γκι. Ντι. Ζι. Ζι. Μπράβο. Μπράβο, πάρα πολύ καλά παιδιά. Λοιπόν, σήμερα πιστεύω πως ήταν, δεν νομίζω ότι είχατε δυσκολία με το αλφάβητο, το ρωσικό το αλφάβητο, αλλά να μην σας κουράζω, γι' αυτό τα έκοψα σε 2 κομμάτια. Το πρώτο κομμάτι πιστεύω πως ήταν αρκετά εύκολο. Θα δούμε και το δεύτερο κομμάτι στο επόμενο μας μάθημα. Τώρα θα ξεκουραστείτε. Θα κάνετε πρακτική εξάσκηση λίγο αργότερα. Έχουμε και τα quiz μας μετά. Λοιπόν, σας δω στο επόμενο μας μάθημα. Αντίο, πακά πακά!